Παιδιά, είμαστε έτοιμοι. Πάμε! Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Βρισκόμαστε για την παρουσίαση αυτού του μεγάλου ταλέντου Τεοφιλίνιο. Άλλος Τέο τα τσίπατα που δίνει τα τσίβα, τα σίλβα, τα μεγάλα, τα κρίστα. Γκαλά είσαι που είμαστε. Και θα θέλαμε να μας πείτε αυτός ο τεράστιος παίχτης πώς κατάφερε και ήρθε στην Ελλάδα, πώς κατάφερε ο πρόεδρος να το φέρει. Buenas noches. ¿Cómo estás, Grecia? Grande bulos. Grecia. Grecia, grande country, I'm very happy I'm in Makrikios, beautiful village, I like media, Sagadaki. I like playing football. Όπως μας λέει, η Ελλάδα είναι πανέμορφη χώρα, ο Μακρύγελος είναι πολύ όμορφο χωριό, του αρέσουν τα μύδια, το σαγανάκι μύδια και επέλεξε να έρθει εδώ στην ομάδα αυτή. Πόσο έχει κοστίσει αυτή η τεράστια μεταγραφή, φαντάζομαι πάρα πολλά λεφτά. Comment bouleros cost le transfer? 10 bouleros, euros. Α, 10.000 ευρώ την εβδομάδα. Την εβδομάδα, Ναι. Πολύ μεγάλο πιο ποσό. ακριβή μεταγραφή. Πιο ακριβή μεταγραφή στην ιστορία του ελληνικού τσίβου. Θέλαμε να μας πείτε ποιο είναι το ατού αυτού του μεγάλου παίχτη. Quel è l'avantage come estás, il giocatore? That's grande bulo. My father, King Africa, grande bulo. Όπως μας λέει, έχει καταπληκτικά τεχνικά χαρίσματα, η κεφαλιά του είναι πολύ δυνατή, δυνατό εκτόπισμα και γενικά μια εξαιρετική επιτάχυνση. Πρόκειται για το πακέτο ολόκληρο ενός καταπληκτικού ποδοσφαιριστή επιθετικού. Φαντάζομαι θα είναι πολύ χαρούμενος που έχει έρθει σε αυτό το τεράστιο σωματείο και να βρει Μακρυγιάλου. Με ποιο παίχτη έχει πολλά αστέρια, με ποιο παίχτη είναι πιο δεμένος, ίσως τον θαυμάζει. Io happy με και giocatore best friends. Giocatore Da Vinci Spirus, Katsumi. Α, μας λέει για το... giocatore. Ναι. Μας λέει για τον Σπύρο τον Κασούμι, μεγάλος Πολύ ποδοσφαιριστής. Ναι. Θέλω να μας πει τα γήπεδα σχετικά στην Ισπανία και εδώ. Ποια είναι η διαφορά τους. Le Stadium, Santiago Macrialeo e Santiago Bernabéu, les différences, come estás? Makrikialeo, grande stadium, very good. Του αρέσει Many πολύ. seats, the fans gonna crowd like crazy. Λέει για τις... Very horny about that. Λέει για τις θέσεις στο Σαντιάγκο Μακρυγιαλέο, πολύ μεγάλο γήπεδο, του αρέσει πολύ. Γενικά του αρέσει η ατμόσφαιρα στο γήπεδο που κάνει ο κόσμος, οι φίλαθλοι είναι πολύ παθιασμένοι. Από πού κατάγεται αυτός ο μεγάλος παίχτης. Come sky τη μαμά. My madre from Italy. My padre Puerto Rico, Feroe Island, Italy, France, Spain, Portugal, Cuba, Mexico. Είναι Ισπανός. Ay, Buenos Aires. Ισπανός. Ισπανός, ναι, έχει καταβολές από την Ισπανία. Θα θέλετε να μας πείτε για τον Μίζα, μεγάλος παίχτης και άκουσα υπάρχει ανταγωνισμό μεταξύ αυτών των δύο παιχτών. Μιζίνιο, συναγωνισμό, come estás? Mizinho, aquí το trombito. Α, ναι. Είναι... Don't care. Δεν τον νοιάζει, λέει προφάει τρομπόνια ο Μιζίνιο. Ποια είναι η γνώμη του για τον πρόεδρο της ομάδας, είναι πολύ πλούσιος και πολύ καλός από ό,τι ξέρω, έχει καλές σχέσεις με τους ποδοσφαιριστές. L'opinion pour le président. Le presidente, grande persona, grande bulo. Λέει είναι μεγάλη προσωπικότητα, τεχνικά χαρίσματα καταπληκτικά. Έρχεται για την παρουσίαση της φανέλας, παιδιά, τραβήξτε το αυτό. Presidente, Παιδιά,